Έλενα, θα τον ορίζω τι έχει κορίτσι μου. Σου έχει μπει ένα σκουπιδάκι στο μάτι. Τι αιμονή είναι αυτή που έχετε όλοι εκεί εσεί στι ομπί με το να κλείνετε το μάτι και γενικά να κάνετε διάφορου συμβολισμού. Τι νομίζατε ότι επειδή φορέσατε το προσωπείο του καλού και πλανεύσατε όλου όσου έχουν άγνοια θα κάνετε το ίδιο με όλου μα? Πέσατε έξω όμω. Πάμε να σε αποδομήσουμε λίγο για να δει ο κόσμο ποια είσαι εσύ και γενικά ποια είναι η κλίκα σου και τι πρεσβεύεται σε αυτόν τον κόσμο. Πριν την κτήση τη γη λοιπόν και πριν την πτώση του στη γη, ο Θεό σου και πατέρα σου Σατανά ήταν αρχιμουσικός του ουρανού. Ήταν ο επικεφαλής της ουράνιας χοροδίας. Μετά όμως από την πτώση του στη γη, δημιούργησε εσάς, τις μαριονέτες του, τις ειρήνες, οι οποίες δεν είναι μυθολογικά όντα, αλλά είσαστε πραγματικά όντα, γιατί είσαστε εσείς που μαγεύετε όλο τον κόσμο και ο κόσμος δεν μπορεί να ξυπνήσει. Μουσική στο σπίτι, μουσική στα αμάξι, μουσική στη δουλειά, μουσική στο καφενείο, μουσική στα κλαμπ, μουσική παντού. Οι σιρήνες είναι παντού για να σε μαγεύουν και να σε κοιμίζουν και να περνάνε μέσα στη συνείδησή σου κάθε ανώμαλη ατζέντα που το σατανικό σύστημα προωθεί. Με αυτό εδώ λοιπόν το βλάσφημο τραγούδι πήρε στην πρώτη θέση στη Eurovision και έκανες αναπαράσταση χλεβάζοντας τη σταύρωση του Κύριου μας Ιησού Χριστού. Οι δύο χορευτές δεξιά σου και αριστερά σου αναπαριστούν τους δύο ληστές που είχε ο Κύριος μας δεξιά και αριστερά του στη σταύρωσή του. Γι' αυτό έχουν και τα χέρια έτσι ακριβώς, λες και είναι σταυρωμένοι. Βλέπουμε εσένα να έχει δημιουργήσει το σημείο του τίμιου σταυρού με τη λύρα, να έχει ανέβει πάνω στο σταυρό και κάτω να έχει ρίξει τον Κύριό μας εσταυρωμένο ανάποδα. Α, και ξέρεις τι άλλο, έτσι. Η μία από τις ειρήνες τι κράταγε? Λύρα. Και μην ξεχάσω να αναφέρω ότι ο πρώτος δίσκος που κυκλοφόρησες με τους Antik είχε αυτόν εδώ το συμβολισμό. Τα 3 εξάρια για όσους γνωρίζουν. Επίσης, μην ξεχάσω να αναφέρω ότι δεν χάνεις την ευκαιρία σε κάθε άλμπουμ σου σχεδόν που κυκλοφορείς να βάζεις πεταλούδες, που οι πεταλούδες μονάρχης συνδέονται με τον έλεγχο του νου. Και επίσης, μην ξεχάσω να αναφέρω την τεράστια συνεισφορά σου και συμβουλή σου τόσα και τόσα χρόνια στην εδραίωση σε μία από τις χειρότερες ατζέντες που έχουν επιβληθεί σε αυτήν εδώ τη χώρα. Που εννοείται βεβαίως ότι μέσα από τα χιλιάδες υποσυνείδητα μηνύματά σου, αλλά και τη σκηνική σου παρουσία και όσα έκανες, είχαν τεράστιο αντίκτυπο ως προς τη συμπεριφορά αλλά και τις επιλογές όλων των ακόλουθών σου. Έλενα Σατανορίζου λοιπόν, μία σύγχρονη σιρήνα η οποία μάγεψε και πλάνεψε τους ακόλουθούς της και τους οδήγησε στην πνευματική απώλεια και πτώση.